Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο από τον Κάπου Ταξιδευτές. Πρωτού μιλήσουμε για τη δική μας δραστηριότητα, θέλω να σας πω ότι μπορείτε να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, όπου καθημερινά ανεβαίνουν 2 βίντεο από όλες τις δραστηριότητές μας. Πάμε στα δικά μας. Σήμερα θα σας δείξουμε μία πίστα από το πολύ αγαπημένο σας 1, 2, 3, Go. Μία πίστα η οποία μπορεί να φτιαχτεί με πάρα πολύ απλά υλικά και μπορείτε να παίξετε στο σπίτι σας με τα αγαπημένα σας άτομα. Για να δούμε. Όπως ξέρουμε, πίστα χωρίς τελικό στόχο δεν υπάρχει. Γι' αυτό λοιπόν πάμε να δημιουργήσουμε έναν. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι τα εξής: πλαστικά πιατάκια, ένα ζυλοτέιπ, ένα ψαλίδι και ένα ρολό από χαρτί κουζίνας. Ξεκινάμε. Παίρνουμε το ψαλίδι και ανοίγουμε μία τρύπα στο πιάτο. Προσέχουμε λίγο, δεν μας ενδιαφέρει η τρύπα που θα ανοίξουμε να έχει κάποιο ιδιαίτερο σχήμα. Το μόνο που θέλουμε είναι να είναι αρκετά μεγάλη. Ας πούμε ότι θα φτιάξουμε 3 πιατάκια. Θα σας εξηγήσω σε λίγο τη χρησιμότητά τους. Έπειτα παίρνουμε το ρολό κουζίνας και κόβουμε λίγο με το ψαλίδι στα σημεία αυτά που θα σας δείξω για να μπορέσουμε να το κολλήσουμε. Στη συνέχεια κόβουμε το ζυλοτέιπ και κολλάμε όλα τα κομματάκια πάνω στο πιάτο. Έτσι ο στόχος μας είναι έτοιμος. Αφού φτιάξαμε τον τελικό στόχο, πάμε να δούμε την πίστα μας. Η πίστα μπορεί να αποτελείται από πάρα πολύ απλά υλικά τα οποία έχουμε όλοι σπίτι μας. Έτσι λοιπόν και εγώ, στο πρώτο στάδιο έχω βάλει πλαστικά πιατάκια, στο δεύτερο στάδιο θέλω να κάνετε 5 άρματα και στο τέλος φυσικά μας περιμένει ο στόχος. Μέσα σε όλα αυτά μπορείτε με τη βοήθεια ενός χρονομέτρου να χρονομετρείτε την επίδοσή σας για να ξέρετε σε τι επίπεδο βρίσκεστε. Πάμε να δούμε. Αυτή λοιπόν ήταν η δραστηριότητά μας και είμαι σίγουρος ότι σας άρεσε. Μαζί με την εγγραφή στο κανάλι μας, περιμένω τα δικά σας σχόλια κάτω από το βίντεο, στα οποία θα προτείνετε μελλοντικές πίστες. Λόγω Χριστουγέννων θα ανεβαίνουν και πάρα πολλά γιορτινά βίντεο. Αυτά από εμάς, καλά Χριστούγεννα σε όλους με υγεία.